Με την τρίτη θέση στην παγκόσμια αγορά των smartphones, η Huawei ήταν σχεδόν υποχρεωμένη να παραδώσει φέτος μια πολύ ανταγωνιστική ναυαρχίδα. Το P8 και ειδικά η Lite έκδοσή του πήγαν παραπάνω από καλά εμπορικά, οπότε με πολύ καλούς ιονούς ο κινέζικος κολοσσός κάνει το επόμενο του βήμα. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Huawei P9, το καλύτερο τηλέφωνο που έχει κατασκευάσει η εταιρεία. Στα χέρια μας η συσκευή έφτασε από το κατάστημα Γερμανός Αριδέας, όπου βρίσκεται και διαθέσιμο προς πώληση τόσο το ίδιο το P9 όσο και το P9 Lite. Από τη συσκευασία κιόλας, εύκολα κάποιος αντιλαμβάνεται το σαφέστατα πιο σοβαρό και πιο premium ύφος. Το πακέτο αγοράς λοιπόν περιέχει τον adapter ευρωπαϊκών προδιαγραφών, ένα καλώδιο USB Type-C, ένα set ακουστικών με πολύ όμορφο σχεδιασμό που μοιάζει πολύ με τα AirPods της Apple και ένα κουτί με τα σχετικά manuals και την πινέζα για την αφαίρεση της SIM. Θα ξεκινήσω από τα βασικά. Το P9 είναι ένα από τα πιο όμορφα τηλέφωνα που έχω πιάσει στα χέρια μου. Το κυρίω σώμα του αποτελείται από αλουμίνιο με σπαστές άκρες χαραγμένες με διαμάντι, οι οποίες χαρίζουν ένα πανάκριβο στην όψη και στην αφή αποτέλεσμα. Η ιδιοτροπία του γυάλινου πάνω μέρους, εκεί που βρίσκονται οι δύο κάμερες και το flash, μου αρέσει πολύ και χαρίζει μια μοναδικότητα εμφανισιακά. Να σημειώσω ότι οι φήμες θέλουν αυτό το τζαμάκι να χαράσετε εύκολα, οπότε σας εφιστώ την προσοχή. Το μοντέλο που έχω στα χέρια μου είναι το Titanium Grey, το οποίο έχει όμως μια πολύ ελαφριά ροζ απόχρωση. Εντυπωσιακό είναι και το πάχος του τηλεφώνου, το οποίο δεν ξεπερνά τα 7 χιλιοστά. Παρ' όλα αυτά, κατασκευαστικά πρόκειται για μια πάρα πολύ στιβαρή συσκευή. Στο πίσω μέρος υπάρχει μια τετράγωνη επιφάνεια, η οποία λειτουργεί και ως αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Ο αισθητήρας είναι εξαιρετικά γρήγορος, ίσως από τους γρηγορότερους που υπάρχουν, αλλά μου έκανε εντύπωση το πόσο εύκολα διαβάζει το δάχτυλο, ακόμα και αν αυτό δεν έχει τοποθετηθεί ολόσωστα πάνω του. Στο κάτω μέρος υπάρχει η audio jack θύρα των ακουστικών, ένα μικρόφωνο, η USB Type-C θύρα και το κεντρικό ηχείο, το οποίο παράγει έναν πολύ ικανοποιητικό ήχο τόσο από την πλευρά της καθαρότητας όσο και από την πλευρά της έντασης, με μοναδικό του μειονέκτημα θα έλεγα τον μπάσο του. Στο δεξί μέρος υπάρχουν τα φυσικά πλήκτρα, δηλαδή το volume rocker και το power button. Τα πλήκτρα είναι μεταλλικά, έχουν έντονη κλίκη αίσθηση και μάλιστα το power button έχει τραχιά επιφάνεια για να γίνεται πιο εύκολα αντιληπτό από το δάχτυλο. Από την απέναντι πλευρά υπάρχει το slot της SIM και της microSD κάρτας που μπορεί να δώσει τη θέση της και σε μια δεύτερη SIM. Στο πάνω μέρος βρίσκουμε μόνο το ένα noise cancellation μικρόφωνο. Μπροστά τώρα υπάρχει η δευτερεύουσα κάμερα των 8 MP με f-stop 2.4, τον αισθητήρα της οθόνης και το ικανοποιητικών επιδόσεων ακουστικό. Περνάω στην οθόνη. Καταρχάς έχουμε πάνελ με διαγώνιο 5.2 ιντσών, το οποίο δυστυχώς δεν προστατεύεται από Gorilla Glass. Μου αρέσει η καμπυλότητα στις άκρες της οθόνης και χαρίζει μια ευχάριστη αίσθηση κατά το slide. Επιστρέφω στα του πάνελ. Το νέου τύπου IPS Neo LCD πάνελ, αν και Full HD, μου έχει αφήσει τις καλύτερες εντυπώσεις τόσο από την πλευρά της ευκρίνειας όσο και από την πλευρά της απόδοσης των χρωμάτων. Η εικόνα είναι πραγματικά πολύ εντυπωσιακή με απίθανα πιστικά χρώματα που δεν το παρακάνουν, ενώ όσο και αν προσπάθησα βάζοντας το μάλιστα δίπλα στην εξαιρετική του και η οθόνη του S7, δεν διέκρινα διαφορά στα pixels. Μοναδικό της μειονέκτημα, το οποίο για πολύ μεγάλη μερίδα του κοινού δεν είναι σημαντικό στοιχείο, είναι οι γωνίες εστίασης, οι οποίες όταν έχεις διαγώνια οπτική τα χρώματα ξεφτίζουν. Συνολικά δηλώνω ενθουσιασμένος από τη δουλειά της Huawei στην οθόνη. Στο εσωτερικό του P9 ζει το High Silicon Kirin 955 chipset, το οποίο αποτελείται από δύο τετραπύρινους επεξεργαστές χρονισμένους στα 2,5 και 1,8 GHz με την Mali T880MP4 στο ρόλο της GPU. Η μνήμη RAM ανέρχεται στα 3 GB, ενώ διαθέσιμα για αποθήκευση υπάρχουν 32 GB με δυνατότητα επέκτασης μέχρι και 128 GB. Να αναφέρω πως η έκδοση των 64 GB έρχεται με 4 GB στη μνήμη RAM. Με αυτά τα χαρακτηριστικά αναμενόμενα η συσκευή τα κάνει όλα πολύ γρήγορα. Στα παιχνίδια, στο multitasking, στο browsing με πολλές καρτέλες, το κινητό πετάει. Αν και ζεσταίνεται λιγάκι στο πίσω μέρος. Βέβαια, για να είμαι ειλικρινής, θα ήθελα 4 GB το στάνταρ στη μνήμη, όχι γιατί λειτουργικά τα χρειάζεται, αλλά κυρίως για την ηθική ικανοποίηση, μιας και οι περισσότερες high-end Android συσκευές του 2016 ενσωματώνουν 4 GB RAM. Η Huawei υποστηρίζει πως η μπαταρία των 3.000 mAh ξεπερνάει τη μία ημέρα χρήσης, ωστόσο οι δικές μου δοκιμές άφηναν τη στάθμη της μπαταρίας στο τέλος της ημέρας σε πολύ μικρό ποσοστό. Το P9 έρχεται με την έκτη έκδοση του Android φορώντας το skin της Huawei, το EMUI. Σε γενικές γραμμές πρόκειται για ένα εύχριστο και καλοδουλεμένο λειτουργικό με μπόλικα χαρακτηριστικά και ανέσεις, αν και φορτωμένο με διπλές εφαρμογές τόσο της Google όσο και της ίδιας της Huawei. Είναι όμως πολύ γρήγορο και βρήκα τον εαυτό μου να απολαμβάνει τη χρήση του, ειδικά σε αυτήν την υπέροχη οθόνη. Η Huawei είναι ακόμη μια κινεζική εταιρεία που έχει καθιερώσει την απουσία App Drawer. Και περνάω στο πλέον διαφημισμένο χαρακτηριστικό του P9, τη διπλή του κεντρική κάμερα κατασκευασμένη σε συνεργασία με την Leica, ένα ιστορικό brand στον κόσμο της φωτογραφίας. Βέβαια, έχει γίνει ένας μικρός ντόρος πως η κατασκευή της κάμερας ήταν από την Sunny Opticals και όχι από την Leica. Η Huawei όμως ξεκαθάρισε το τοπίο λέγοντας πως η κάμερα του P9 αναπτύχθηκε σε συνεργασία με τη Leica. Marketing tricks τα λέω εγώ. Επιστρέφω στην ιδιαιτερότητα των καμερών. Εν συντομία, η κάμερα του P9 είναι 12 MP με f-stop 2,2 και αποτελείται από έναν RGB και έναν μονόχρωμο φακό. Ο μονόχρωμος φακός
αυτός αναλαμβάνει την ευκρίνεια της εικόνας και ο RGB αναλαμβάνει τη μεταφορά των χρωμάτων. Έπειτα ένας αλγόριθμος συνδυάζει τις δύο εικόνες και έτσι έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Στις φωτογραφίες το P9 είναι εντυπωσιακό. Είναι ευκρινέστατες, με όμορφα χρώματα, πολύ ικανοποιητικό depth of field και αποδεκτές επιδόσεις σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Απογοητευμένος δηλώνω από την λήψη βίντεο. Δεν υπάρχει δυνατότητα καταγραφής 4K και περιορίζεται στο Full HD και τα 60 fps. Αυτό εμένα δεν με ενοχλεί. Η απογοήτευσή μου προέρχεται από τις επιδόσεις. Το βίντεο, ειδικά για μια ναυαρχίδα αυτού του επίπεδου, δεν είναι καλό. Του λείπει οπτικός σταθεροποιητής, του λείπει όμως και η ευκρίνεια και αυτό είναι κάτι το οποίο σε καμία περίπτωση δεν συνάδει με το επίπεδο του τηλεφώνου. Το Huawei P9 είναι διαθέσιμο στα ελληνικά καταστήματα με τιμή που ξεκινάει από τα 500 περίπου ευρώ. Αν εξαιρέσουμε την καταγραφή βίντεο, θεωρώ πως πρόκειται για μια άρτια συσκευή και μάλιστα πολύ ανταγωνιστική σε σχέση με τις υπόλοιπες ναυαρχίδες. Προσωπικά θα σας το πρότεινα. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.